Νονός, κοίτα εδώ. Νονός, κοριτσάκι μου. Καλά είσαι? Πνίγηκα, ναι, Πνίγηκες? Πνίγηκα, γιατί θα σας πω γιατί πνίγηκα. Γιατί μου λέει ο Αλέξανδρος στα καινούργια του περιουσιακά του στοιχεία. Όπου έχουν ανεβάσει το πύχη πάρα πολύ ψηλά. Πάρα πολύ ψηλά. Και ειλικρινά, εγώ από εδώ και πέρα του δηλώνω ότι δεν μπορώ να βγαίνω μαζί του έτσι έξω, μόνο με τον άσο μας, το μπράβο μας. Θέλω... Λες και το όνομα. Εδώ προσπαθούμε να μην τον δείχνουμε, εσύ λες και το όνομα. Πες και που μένει. Θέλω κι άλλους 6, γιατί εγώ δεν θα διακινδυνεύσω τη σωματική μου ακεραιότητα για τα λεφτά σου. Μωρό μου, όποιος και να πάει να σου κάνει κάτι, μόλις βγάλεις εσύ το γυλαίκο προστασίας, έχει τελειώσει εκεί. Έχει τελειώσει. Είναι σαν και αυτό που έλεγε και ο εθνικός Σταρ, λέει, του τραγουδάω στα αγγλικά και εκεί τελειώνει. Το θυμάσαι τώρα. Το θυμάσαι αυτό το σλόγγαν με τον Λαζόπουλο. Άσε με να πω λίγο εγώ τα δικά μου. Σ' αρέσει αυτό που φοράω σήμερα? Αυτό μου αρέσει πάρα. Δεν έχεις βάλει τίποτα από μέσα. Δεν έχω βάλει τίποτα από μέσα. Νιώθω πολύ σεξι σήμερα. Γιατί εγώ είμαι η Εμμανουέλα και άμα θέλεις, έλα. Πέθανε. Λοιπόν, τώρα ξέρεις ποιο είναι το θέμα με σένα? Ποια είναι? Θα σου πω. Ότι με αυτό το σλόγγαν που έχει γράψει η ιστορία, θέλουν πάρα πολύ να έρθουν, αλλά δεν μπορούν να σε βρουν και παίρνουν και μου τα λένε εμένα στα μηνύματα. Γιατί δεν μπορείτε να με βρείτε? Ελάτε, εγώ εδώ είμαι. Όχι, πες που μένεις. Να σε βρουν. Μένω Γλυφάδα, λίγο πιο κάτω Βουλιαγμένη συγκεκριμένα. Ακούστε που μένω. Αλλά όποιος θέλει μπορεί να με βρει στο Facebook. Α, εντάξει. Με λίγα λόγια, όπου απαντώ σε όλους. Γιατί εγώ είμαι η Εμμανουέλα και άμα έρθεις. Καλώς να έρθεις. Καλώς το να θα πω. Καλώς το αγόρι. Λοιπόν, να πούμε ότι Facebook Αλέξανδρος Πετρίδης, Εμμανουέλα Σπανού. Να σε ρωτήσω YouTube κάτι. ανεβαίνουν όλες οι εκπομπές και τα καλύτερα των εκπομπών. Εγώ παράω το σκοπό μου μετά. Γιατί λες Πετρίδης? Για να μην γράψουν Πετρίδης. Αγάπη μου, εντάξει, Εμμανουέλα Σπανού, Αλέξανδρος Πετρίδης. Ναι, επειδή γράφουμε αγγλικά. Όχι, αλλά μπορεί κάποιος να το καταλάβουν. Να σου πω, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί που έχουν μπει ως Αλέξανδρος Πετρίδης και δεν έχουν βάλει φωτογραφία. Εγώ έχω βάλει τη φωτογραφία μου, θα με καταλάβετε, εννοείται, το συζητάω. Μόλις πατήσετε και νιώσετε μια ακτινοβολία, ένα τέτοιο κάνεις. Είμαι εγώ. Επίσης, YouTube, εκπομπή, μη μου πεις μία λέξη όπως και το mail μας. @yahoo.com. Αυτό είναι για το mail βεβαίως, αλλά ή Αλέξανδρος Πετρίδης ή Εμμανουέλα Σπανού, εκεί θα δείτε όλα τα αποσπάσματα από κάθε μέρα, από όλες τις εκπομπές, τα καλύτερα. Μπαίνεις YouTube και βλέπεις ό,τι γίνεται και ό,τι αφορά το όνομά μας. Όπως π.χ. και θα σας να καταλάβετε, σε κάθε εκπομπή γράφουμε δίπλα. Και πώς λέγεται αυτό, ένα σχόλιο? Ένα σχόλιο ή ένα τίτλο. Παραδείγματος χάρη, σε μια εκπομπή που είχε έρθει μια πολύ καλή μας φίλη και τραγουδίστρια, η Ανθίπη, αν θυμάμαι καλά. Ναι, λέμε, αυτή η εκπομπή είναι η πίπα του ναύτη. Και όλοι καταλαβαίνετε τι εκπομπή είναι αυτή. Για ποια πίπα μιλάμε. Άρα μην ανησυχείτε, θα καταλαβαίνετε και ποια εκπομπή είναι. Ωραία. Αυτό ήταν έτσι προς ενημέρωση δική σας, διότι ξέρουμε ότι γίνεται ένας πανικός και όλοι θέλετε την εκπομπή να τη βλέπετε ξανά και ξανά. Θα τη βλέπετε ξανά και ξανά και να σας πούμε ότι προετοιμαζόμαστε για να κάνουμε και κάτι άλλο. Μην το πεις, Αλέξη. Δεν θα πω τι και πώς. Αλέξη, μην το πεις ακόμα. Όχι, Έμα. Δεν θα το πω. Μ' αρέσει όταν με λες Έμα. Το ξέρω. Είπα να μην σε λέω, να σε λέω μόνο εγώ όταν είμαστε σπίτι. Μην το λες, γιατί βασικά Έμα με φωνάζουν, ξέρεις, οι πολύ, 2-3 άνθρωποι δικοί μου. Ναι, εντάξει, ένας από τους 3 είμαι κι εγώ. Εσύ είσαι ο άνθρωπος κλειδί. Ωραία. Είμαι ο κλειδοκράτορας, λοιπόν. Είσαι ο κλειδοκράτορας. Ανοίγω και κλειδώνω. Κρατάς άραγε κλειδί. Τι κλειδί είναι αυτό? Του παραδείσου. Είναι το κλειδί του παραδείσου, είναι το κλειδί της καρδιάς ή είναι το κλειδί της ζώνης αγνότητας? Τι από τα τρία να είναι άραγε? Βάζω quiz, μπορείτε να απαντήσετε. Απαντήστε. Φιλιά πολλά να στείλουμε σε όλη την Ελλάδα, την Κύπρο και το εξωτερικό. Πολλά φιλιά στη Λαμία. Πολλά φιλιά στη Λαμία! Εγώ είμαι μισή Λαμιώτισσα. Το ξέρω. Το ξέρεις. Πατρίδα! Εγώ πεθαίνω για Λαμία.
Θα πάμε. Θα πάμε, σου είπα. Φιλιά πολλά στη Λαμία, γιατί τα email από τη Λαμία παίρνουν και δίνουν τις τελευταίες 15 μέρες. Και φιλιά πολλά, θα έρθουμε και στη Λαμία, το υποσχόμαστε. Πραγματικά, μεταξύ Ντουμπάι και Καναδά θα κάνουμε και ένα Λαμία. Να δώσω φιλάκια στο φίλο μου το Θανάση. Βεβαίως. Με το κρεοπολείο εκεί πέρα, δεν θυμάμαι πώς το είναι, Άμπιανη. Ωραία. Και να δώσω και στα ξαδέλφάκια μου. Που θυμάσαι? τα αγαπάω, μην τα πω, είναι πάρα πολλά. Όλα όμως. Όλα. Ναι. Λοιπόν, είναι μεγάλο. Όταν πάω Λαμία, έτσι όπως πες ότι λέμε, είναι στρογγυλή. Θέλω λίγο να μου το σχεδιάσει αυτό, Εμμανουέλα. Πάμε λίγο να μου το σχεδιάσει. Λοιπόν, άκου, πες τώρα εγώ είμαι κέντρο, Φθιώτιδα και Λαμία, γιατί άμα προχωρήσεις λίγο πιο εκεί, πας άλλα μέρη. Π.χ. ξέρω εγώ, άμα πας λίγο πιο εκεί, πας Καρπενήσι. Αλλά στη Λαμία, έτσι, αυτό το στρογγυλό το πράγμα που λέμε κέντρο και τα περίχωρα, Φρατζή, Γοργοπόταμος, Άμπλιανη κτλ. Όλο αυτό. Πες ότι είναι αυτό η Λαμία. Ωραία. Το μισό, δηλαδή από εδώ και αυτό. Είναι όλο σόι μου. Το από εδώ μιλάς. Ναι, έτσι όπως είναι το στρογγυλό, ρε παιδί μου. Βάλε στη μέση μια γραμμή. Το μισό από το στρογγυλό είναι από την μπάλα, ρε παιδί μου, από το μπαλάκι. Τη μισή μπάλα. Από το μπαλάκι. Η μισή μπάλα είναι αίμα μου. Πω. Τελικά έχεις μεγάλη μπάλα εσύ, Το ημισφαίριο της Λαμίας είναι σόι. Τώρα μου θύμισες και το τραγούδι από την Άτη Σαμίου, σαν δυο ημισφαίρια της γης, έτσι ταιριάζουμε εμείς. Καλά, να σου πω, όλα κάτι σου θυμίζουν. Λοιπόν, δηλαδή τι σου έχω κάνει, σε έχω ταράξει. Σου έχω αναταράξει τη ζωή. Τη ζωή μου. Λοιπόν, Αλέξανδρα, να σου πω κάτι. Όχι, δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Είναι πιο μεγάλο το δικό μου. Εντάξει, δεν πειράζει. Αφού βλέπετε το πρόσημο. Εννοείται ότι σαν άντρας είμαι λίγο πιο μεγάλος. Δεν γίνεται, εγώ δεν μπορώ να το υποστώ αυτό το πράγμα. Επειδή η εβδομάδα αυτή έχει ξεκινήσει πολύ δυνατά, η γυναίκα αυτή έχει πάθει μια παράνοια και να σας πω γιατί, θα σας το πω αμέσως λίγο στην πορεία της εκπομπής, δεν μπορώ να το αποκαλύψω τώρα. Δεν μου έχεις πει αρέσει τα μαλλιά μου σήμερα. Μ' αρέσουν γιατί και χτες μ' αρέσουν και σου είπα να ξαναπάς κομμωτήριο και να τα κάνεις έτσι. Ο κομμωτής έχει δεινοπαθήσει κάθε μέρα, έχει πάρει φωτιά το. Πώς το λένε το τέτοιο αυτό. Το ψαλίδι έχει πάρει φωτιά το κομμωτή. Και πρέσα. Και η πρέσα. Αλλά σήμερα μου είπε ότι θέλω να είμαι πολύ σεξι, λέει, γιατί σήμερα θα φέρουμε, λέει, εκείνον τον τραγουδιστή. Τον έρωτά μου, τη λατρεία μου. Που τρελαίνομαι, λέει, με το κομμάτι του. Που πεθαίνω με το κομμάτι. Και που όλα τα κομμάτια και από άλλους τραγουδιστές νομίζω ότι είναι κοινού. Δηλαδή ξεκινάει ένα τραγούδι από έναν τραγουδιστή που το τραγουδιστής δεν το ξέρει. Και λέει η Εμμανουέλα, είναι το αγαπημένο μου τραγούδι. Το έχω ακούσει. Λέω εγώ μέσα μου, αυτό έχει γίνει πολύ καιρό. Πού το έχει ακούσει, λέω, γιατί και ο τραγουδιστής μόλις χθες το έγραψε στο στούντιο. Και μου λέει, αυτό δεν είναι το γεννήθηκες να παίρνεις. Που το λέει μοναδικά ο Τάκης ο Ανθής. Ναι, λέω, αλλά αυτός ο τραγουδιστής που έχουμε είναι άλλος, αγάπη μου. Το λένε Κώστα, το λένε Μάκη. Θα σου φέρω, λέω, και τον Τάκη τον Ανθή. Ορίστε ο Τάκης ο Ανθής, να στο πει που είναι εδώ. Τάκη, πόσο μου λείψες, να ξέρεις. Αχ και να ξέρεις. Και εμένα μου λείψε. Πόσο. Μάλλον μου λείψατε όλοι σας. Είδες εμείς είμαστε μια πολύ αγαπημένη οικογένεια dream team εδώ μέσα. Δηλαδή να φανταστείς ότι είναι αυτό που τρώμε με ένα κουτάλι εδώ, χρυσά κουτάλια. Εννοείται. Τα είδα τώρα που μπήκα. Τα είδες που μπήκες, είδες το σερβίτσιο όλο εκείνο το κλασικό και τέτοια. Αλλά τρώμε όλοι μαζί, πίνουμε όλοι από την ίδια κούπα. Είμαστε όλοι μια οικογένεια. Μια οικογένεια, ναι. Κατάλαβες. Αλήθεια, να σε ρωτήσω κάτι. Μας έλειψες, έκανες εμφανίσεις από εδώ, εμφανίσεις από εκεί, εμφανίσεις από εκεί. Και λέω τώρα θα τον επάρουμε να έρθει κοντά μας να μας τραγουδήσει και μας λίγο. Ήθελα να σας δω πάρα πολύ και σε Αλέξανδρα και την Εμμανουέλα που είναι θεά. Να πω, να το ομολογήσω. Από την προηγούμενη φορά που έχει μήνες και μήνες και μήνες. Η επιτυχία την έχει κάνει πάρα πολύ. Να λάμπει. Μα ναι, η αλήθεια είναι ότι παίρνει λίγο τα πάνω μου. Πώς να το κάνουμε. Ωραία. Και εσύ Θεός είσαι μαζί της. Δυο θεοί στην ίδια καρέκλα. Στην ίδια καρέκλα. Ναι. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Το θέμα είναι ότι εμείς έχουμε βρει και μπορούμε. Γιατί εγώ είμαι η Εμμανουέλα και άμα θέλεις, έλα. Γι' αυτό ήρθε. Είδες τώρα τους έχεις κάνει και έρχονται και από μόνοι τους, πριν τους φωνάξεις εσύ. Αυτό είναι. Σε κάποιες εκπομπές πιστεύω ότι ο τηλεθεατής με νιώθει πολύ βαθιά μέσα του και γι' αυτό η κάμερα αυτόματα κάνει αυτό το zoom για να μπω στο σπίτι του, να μπω μέσα στο κορμί του και να του πω ότι εγώ είμαι η Εμμανουέλα και αν θέλεις, έλα. Βέβαια, και έτσι έχω μια επικοινωνία εγώ άλλη τώρα. Ωραία, είμαι σε μια άλλη διάσταση αυτή τη στιγμή. Τρισδιάστατη. Ναι, τρισδιάστατο είναι. Να σε ενημερώσω βέβαια ότι οι κάμερες από το πεντακάμερο, οι δύο που έχουμε, λειτουργούν αυτόματα έτσι και αλλιώς. Κατάλαβες. Οπότε έχουμε και το αυτόματο εδώ πέρα. Δεν είμαστε ότι και ότι. Μα γι' αυτό λέω ότι είναι αυτόματο όλο.